Τέλεια. Έτσι τώρα ποιος θέλει να ανεβεί, ανεβαίνει κατευθείαν με το πατώντας το σταυρουδάκι και ανεβαίνει πάνω χωρίς κάμερα. Είναι ουσιαστικά σαν... Α, μπράβο, έλα Δημήτρη. Κατάλαβες τι κάνει το TikTok. Σου λέει από τη στιγμή που δεν ανοίγεις κάμερα για να δείξεις το πρόσωπό σου, θα σε Ναι. κάνω αυτό τον περιορισμό, έτσι ώστε αφού υπάρχει αυτή η εφαρμογή, η φωνητική, να σου λέει να χρησιμοποιείς αυτήν. Τις Επομένως, πρώτες φορές γιατί τόσο καιρό γιατί, που βγαίναμε χωρίς κάμερα, γιατί δεν είχαμε θέμα. αλήθεια δεν ξέρω. Δεν ξέρω, κάποιος, κάποιος κάνει κάτι. Δεν πειράζει, εντάξει, και δεν πειράζει. Τώρα από εδώ τους άλλους δεν εννοώ, θα μπει όποιος θέλει, ρε παιδί μου, θα βγαίνει κανονικά στο Ευγάιο, όποιος αδερφός θέλει να μπαίνει να βλέπει, είναι εντάξει, οκ. Επομένως είπαμε για το, είπες και τι θέλω για το Μεγάλο Θανάσιο, θες να πεις τώρα στο βίο του. Όχι, είπαμε, δεν θα πούμε, είπαμε γενικώς πώς το λένε για κάποια βιογραφικά στοιχεία. Δεν θα πούμε το Ναι, βίο του. ναι, τον άποδο, ναι. Ναι, κατάλαβα, ναι. Θα μιλήσουμε για το Μέγα Θανάσιο σαν θεολόγο, για το έργο του. Έτσι. Ναι, όντως, ναι, ναι, σωστό με το διαβάζουμε, ναι. Λοιπόν, ο Μέγας Αθανάσιος λοιπόν όλη του η ζωή σχεδόν αναλώθηκε στην υπεράσπιση του δόγματος του Τριαδικού και ιδιαίτερα στην υπεράσπιση του δόγματος της θεότητας του Κυρίου, του Χριστού. Ασχολήθηκε βέβαια και με την υπεράσπιση της θεότητας του Αγίου Πνεύματος. Αυτό λιγότερο προς το τέλος με τις επιστολές του προς το Σεραπίωνα, τον Επίσκοπο Θυμοέως. Έγραψε και δύο βιογραφίες Αγίων, όπως το βίο του Μεγάλου Λιτουνίου και το βίο της Αγίας Συγκλητικής. Μας άφησε ιστορικά έργα για τις περιπέτειες του, για τις συνόδους που γίνανε από την Αριανική κάστα, τη συμμορία των Αριανών, οι οποίοι αποτελούσαν δυστυχώς με τη συνέργεια του Κωνσταντιου στην Ανατολή, που ήταν ο αυτοκράτορας του Ανατολικού τμήματος της Αυτοκρατορίας, δυστυχώς είχαν γίνει η πλειοψηφία στο Ανατολικό τμήμα της Αυτοκρατορίας, μια και τους Ορθοδόξους επισκόπους αυτός τους έστελνε εξορία, ή όσοι δεν είχαν τα κότσια να πάνε εξορία υποχωρούσανε. Ο Μέγας Αθανάσιος επίσης ήταν ο άνθρωπος αυτός ο οποίος μπόρεσε ομόπιστους Ορθόδοξους, οι οποίοι μεταξύ τους είχαν παρεξηγηθεί για λόγους διαφορετικής ορολογίας, να μπορέσει να τους ενώσει. Γιατί, ας πούμε, υπήρχε στον δόμο του προς τους Αντιοχείς, υπήρχαν Ορθόδοξοι, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν
τον όρο υπόσταση με την έννοια της φύσεως και υπήρχαν και ορθόδοξοι που χρησιμοποιούσαν τον όρο υπόσταση με την έννοια του προσώπου. Οπότε είχες Ορθοδόξους να λένε ότι ο Θεός έχει μία υπόσταση και Ορθοδόξους να λένε ότι ο Θεός έχει 3 υποστάσεις. Και μεταξύ τους σημαίνει για τους δε να λένε ότι είναι αιρετικοί. Ο Μέγας Αθανάσιος λοιπόν μπόρεσε αυτούς να τους βάλει να καθίσουν σε ένα κοινό τραπέζι, να δούνε μεταξύ τους τι πιστεύουν και να καταλάβουν ότι αν και χρησιμοποιούσαν διαφορετική ορολογία πιστεύαν τα ίδια πράγματα. Και να τους ενώσει. Όπως είπαμε, αυτό το οποίο ανάλωσε περισσότερο στη ζωή του Μέγας Αθανάσιος ήταν η ανατροπή της αιρέσεως του αριανισμού. Ο αριανισμός, να πούμε, είχε ένα πολύ έξυπνο τρόπο marketing. Πώς διέδιδε τη θεωρία του, την αίρεσή του. Είχαν φτιάξει μάλιστα και ένα εγχειρίδιο, οι Αριανοί, που λεγόταν Θάλια, όπου μέσα υπήρχαν, πώς να σου πω, 1, 2, 3, 4, 5, 6 σαν επιχειρήματα, τα οποία χρησιμοποιούσαν οι Αριανοί για να πείσουν ότι ο Υιός δεν είναι συνάναχος με τον Πατέρα, δεν είναι της αυτής φύσεως με τον Πατέρα κτλ. Και τα οποία τα χρησιμοποιούσαν διαλεκτικά σε συζητήσεις για να πείσουν. Η Ελένη από κάτω μας γράφει, νομίζω πως από το Μέγα Αθανάσιο έχουμε και τον κανόνα των βιβλίων της Αγίας Γραφής με την 39η εορταστική επιστολή. Ναι, βεβαίως. Η 39η, μια που το λέει και η Ελένη, να το πούμε, η 39η εορταστική επιστολή του Μεγάλου Αθανασίου ήταν ένα κείμενο στο οποίο ξεκαθάριζε ποια είναι τα βιβλία της Αγίας Γραφής, όχι γιατί μέχρι τότε δεν τα ξέραμε, αλλά γιατί πολλοί προσπαθούσαν να χώσουν ανάμεσα στα βιβλία της Αγίας Γραφής και απόκριφα. Τι ήταν οι εορταστικές επιστολές? Η Πρώτη Οικουμενική Σύνοδος ήταν ένας θεσμός αυτός. Η Πρώτη Οικουμενική Σύνοδος, επειδή όρισε το Πάσχα να γίνεται πάντα μετά το Πάσχα των Ιουδαίων, επομένως έπρεπε να ξέρουμε ότι γίνεται το Πάσχα των Ιουδαίων και να γνωρίζουμε και για το σεληνιακό ημερολόγιο, βάσει με το οποίο πήγαινε και το Πάσχα των Ιουδαίων, ανέθεσε στον Πατριάρχη Αλεξανδρίας, επειδή η Αλεξάνδρεια είχε πολύ καλό αστρονομικό επιστημονικό δυναμικό, ανέθεσε λοιπόν στον Πατριάρχη της Αλεξανδρίας, ο οποίος θα συμβολεύονταν τους αστρονόμους εκεί της Αλεξάνδρειας, με εγκύκλιο επιστολή, με εορταστική επιστολή, να κοινοποιήσει σε όλες τις εκκλησίες την ημερομηνία του Πάσχα κάθε χρόνο. Αυτό ήταν ένας θεσμός που υπήρχε ήδη και πριν την Πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, απλώς ίσχυε μεταξύ των τοπικών εκκλησιών της Αλεξανδρίας, του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας. Από την Πρώτη Οικουμενική Σύνοδο και μετά ο θεσμός αυτός γίνεται οικουμενικός των εορταστικών επιστολών και είναι αποστολή και έργο το οποίο ανατίθεται στον Πατριάρχη Αλεξανδρίας. Λοιπόν, κάθε εορταστική επιστολή, κάθε έτους, εκτός από την ανακοίνωση της ημερομηνίας του Πάσχα και επομένως και της ενάρξεως του κινητού κύκλου των εορτών, της Σαρακοστής, φύγανε και κάποιο θέμα θεολογικό, όπως γίνονται με τους ημεροδείκτες στην εποχή μας, έτσι. Κάθε φορά είναι αφηρημένο και σε ένα άλλο ζήτημα. Λοιπόν, και ο Μέγας Αθανάσιος στην 39η θίγει αυτό το θέμα και μας παραδίδει τον κανόνα της Αγίας Γραφής. Εδώ να πούμε ότι κάνει μία διάκριση τα κανονικά βιβλία της Αγίας Γραφής και τα αναγινωσκόμενα, τα δεύτερο-κανονικά όπως λέγονται, και αυτά τα ξεχωρίζει από τα απόκριφα.
Σε αντίθεση με τους προτεστάντες, οι οποίοι βάζουν τα δευτεροκανονικά, τα παρουσιάζουν ως απόκριφα. Πράγμα που δεν ισχύει. Άλλο είναι τα δευτεροκανονικά, άλλο είναι τα απόκριφα. Ο Βαρούχ, ας πούμε, δεν είναι απόκριφο. Είναι συγγνώμη, ο Βαρούχ. Ο Βαρούχ είναι κανονικό. Όχι ο Βαρούχ. Η Εστήριου, Δίθ και τα λοιπά δεν είναι δευτεροκανονικά, δεν είναι απόκριφα. Το Βαρούχ, νομίζω, οι προτεστάντες τον έχουν εκτός κανόνους Αγίας Γραφής και το λένε απόκριφο, ενώ δεν είναι απόκριφο. Είναι από τα πρώτο κανονικά κιόλας. Λοιπόν, αυτά για την εορταστική επιστολή, 39η εορταστική επιστολή του Μεγάλου Αθανασίου. Πάμε να δούμε πώς ο Μέγας Αθανάσιος αντιμετώπιζε, πότε σταμάτησε γνωρίζουμε. Κοίτα, ο Θεόφιλος Αλεξανδρίας έβγαζε 100 τα εντιρίδα, δηλαδή για 100 χρόνια τα Πασχάλια. Μετά, επειδή έγινε το σχίσμα των μονοφυσιτών και το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας μειώθηκε πάρα πολύ κατά αριθμό, γιατί η συντριπτική πλειοψηφία γίνανε μονοφυσίτες, έπαψε να βγάζει αυτό τις ημερομηνίες του Πάσχα, και από τότε και μετά αυτό άρχισε να το κάνει το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως. Όσοι έχουν ορολόγια γνωρίζουν ότι πίσω στις τελευταίες σελίδες το ορολόγιο της Εκκλησίας έχει πίνακες με τα Πασχάλια των ετών. Αυτά τα ανακοινώνει το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τώρα πως ο Μέγας Αθανάσιος αναιρούσε αυτά τα επιχειρήματα των Αριανών. Έλεγαν λοιπόν οι Αριανοί ότι υπήρξε καιρός, λέει, που δεν υπήρχε ο Υιός. Και ο Μέγας Αθανάσιος απαντούσε ότι ο Υιός δεν είναι κάτι το εξωτερικό από τον Πατέρα. Ο Υιός είναι κάτι το οποίο πηγάζει φυσικά μέσα από τον Πατέρα. Ο Υιός είναι εικόνα παράλλακτη του Πατέρα και απάβγασμα του Πατρός. Όπως ο ήλιος έχει φως το οποίο απαβγάζεται από αυτό, έτσι και ο Υιός είναι το απάβγασμα του Θεού Πατέρα. Και αυτοί που μετράνε με χρόνο την εικόνα και το απάβγασμα του Πατρός πέφτουν σε βάραθρο ασεβίας. Διότι αν δεν υπήρχε ο Υιός πριν να γεννηθεί, τότε δεν θα υπήρχε πάντοτε στο Θεό η αλήθεια που είναι ο Υιός. Και δεν θα είχε πάντα ο Θεός Πατέρας την εικόνα στην οποία θα έβλεπε τον εαυτό του. Γι' αυτό έλεγε και ο Υιός, εγώ ήμην η προσέχερε στις παροιμίες. Εγώ είμαι, λέει, αυτός που έβλεπε, λέει, ο Θεός Πατέρας και προσέχερε, έχερε. Διότι ο Πατέρας βλέπει στον Υιό τις ίδιες ιδιότητες με τον εαυτό του. Βλέπει την αθανασία, βλέπει την ατρεψία, βλέπει την παντοδυναμία. Κατά αυτά, σύμφωνα με αυτές τις ιδιότητες, τις θεϊκές ιδιότητες, λέγεται ο Υιός εικόνα του Πατέρα. Και απαράλλακτη εικόνα του Πατέρα κατά τους πατέρες. Το άλλο που λέγανε οι Αριανοί ήταν ότι εάν ο Υιός είναι συνάναρχος μαζί με τον Πατέρα, τότε δεν θα είναι Υιός αλλά αδελφός. Και ο Μέγας Αθανάσιος τους έλεγε ότι ο Υιός δεν προέρχεται μαζί με τον Πατέρα από κάποια κοινή αιτία, ώστε να είναι αδερφός του. Και δεν γεννήθηκε ως άνθρωπος για να υστερίζει χρονικά από την ύπαρξη του Πατέρα, όπως οι των ανθρώπων είναι μεταγενέστεροι των γονέων τους, επειδή και η φύση των γονέων τους, δεν γεννά εξ αρχής με το που γεννιόνται, αλλά εν καιρό αποκτούν τη δύναμη της αναπαραγωγής, τη δυνατότητα της αναπαραγωγής. Ύστερα, εάν τον Υιό τον λέγαμε μόνο απλώς άναρχο κατά το χρόνο και όχι Υιό, τότε θα μπορούσε να υπάρξει κάποια τέτοια υποψία. Αλλά λέμε εξ αρχής ότι είναι Υιός. Το τρίτο που λέγανε είναι ότι αν ο Υιός είναι γέννημα φυσικό του Πατρός, θα έπρεπε και αυτός να γεννά.
Και ο Μέγας Αθανάσιος τους απαντούσε, αν ο Θεός είναι όπως ο άνθρωπος, τότε θα μπορούσε να γεννάει και σαν άνθρωπος, ώστε να γίνει και ο Υιός πατέρας άλλου Υιού και να έχουμε διαδοχή θεοικών προσώπων. Αυτό όμως συμβαίνει μόνο στα άλογα ζώα και στους ανθρώπους, οι οποίοι γεννιούνται από δημιουργική αρχή κατά διαδοχή. Γι' αυτό και κανένας άνθρωπος δεν είναι κυρίως πατέρας ή κυρίως Υιός, αλλά τα ίδια πρόσωπα χρηματίζουν, γίνονται και πατεράδες και γη. Ενώ στη θεότητα ο πατέρας είναι κυρίως πατέρας και ο Υιός είναι κυρίως Υιός. Και ούτε ο πατέρας προήλθε από κάποιον πατέρα για να γίνει και ο Υιός πατέρας κάποιου άλλου Υιού. Ούτε γεννήθηκε με ροή ο Υιός. Τι εννοούμε όταν λέμε με ροή ο Υιός? Στους ανθρώπους και στα ζώα υπάρχει κάποια ροή της ουσίας από την οποία έχουμε τη γέννηση ενός άλλου προσώπου, είτε ανθρωπίνου είτε ζώου. Στην Αγία Τριάδα δεν έχουμε ροή ουσίας. Η θεότητα του πατρός είναι η ίδια η θεότητα του Υιού. Ο Υιός δεν έχει κάποια θεότητα όμοια με αυτή του πατέρα, έχει τη θεότητα του πατρός. Τα τρία πρόσωπα της Αγίας Τριάδος δεν είναι μιας φύσεως, είναι μία φύση. Εμείς οι άνθρωποι είμαστε μιας φύσεως, δεν είμαστε μια φύση. Ο κάθε άνθρωπος από εμάς έχει το δικό του σώμα και τη δικιά του ψυχή. Επί της Αγίας Τριάδος δεν έχουμε το κάθε πρόσωπο να έχει τη δική του θεότητα, γι' αυτό και έχουμε ένα Θεό με τρία πρόσωπα, γιατί έχουμε μία ουσία, τρία πρόσωπα. Και επειδή ακριβώς δεν έχουμε ροή στη γέννηση του Υιού, ροή της ουσίας, και επειδή ο Υιός δεν γεννήθηκε από γεννητό πατέρα για να γεννήσει και αυτός, γι' αυτό δεν γεννάει και ο ίδιος. Και έτσι παραμένει πάντα ο πατέρας πατέρας και πάντα ο Υιός παραμένει Υιός. Επομένως, όποιος λέει γιατί ο Υιός δεν γεννάει, ας ζητήσει γιατί και ο πατέρας δεν έχει πατέρα. Γιατί και ο Θεός πατέρας δεν έχει πατέρα. Αν λοιπόν ο πατέρας μεταβάλλεται από Υιό σε πατέρα, αν δηλαδή είχε γεννηθεί και αυτός από αλλού, τότε θα ήταν νοητό και φυσικό και ο Υιός να μεταβληθεί σε πατέρα. Εφόσον όμως ο πατέρας δεν μεταβάλλεται και ο Υιός. Ποια είναι η διαφορά μια φύση από το μιας φύσεως? Μπορώ να κάνω μια ερώτηση? Τι χαζομάρες λέει αυτός που κάτω, τέλος πάντων, τον κάνω εξήγαση. Καλά, στείλ τον αδιάβαστο. Ναι. Μια ερώτηση. Ναι. Όλα αυτά που είπε ο Άγιος Αθανάσιος, υπάτησε κάπου σε κάποιο εδάφιο? Είναι φοβερή θεολογία, έτσι, σαφώς. Έτσι. Όχι, αυτά είναι, πώς το λένε, να το πω, οντολογικές αρχές. Οκ, εντάξει. Οντολογικές αρχές οι οποίες σου λέει, οι οντολογικές αρχές που έχουμε από τον κόσμο, που έχουμε από τη ζωή των ανθρώπων, που αυτός που είναι Υιός γίνεται και πατέρας, σου λέει ο Μέγας Αθανάσιος, αυτές οι οντολογικές αρχές δεν υπάρχουν στη Γραφή για την Αγία Τριάδα. Κατάλαβες? Ναι, οκ, κατάλαβα. Ναι. Ότι επομένως αυτές οι οντολογικές αρχές ισχύουν σε εμάς εδώ στους ανθρώπους, στην κτήση, δεν σημαίνει ότι ισχύουν και τις Αγίες Τριάδος. Και ο Μέγας Αθανάσιος αποδεικνύει με βάση τη Γραφή γιατί δεν ισχύουν. Επειδή σου λέει ο πατέρας δεν υπήρξε κάποτε Υιός, γι' αυτό και ο Υιός δεν πρέπει να γίνει κάποτε πατέρας. Γιατί οι ιδιότητες αυτές δεν μεταλλάσσουν στα θεϊκά πρόσωπα. Ποια είναι η διαφορά μια φύση από το μιας φύσης μας λέει, νόμιζω ότι το εξήγησα, ότι εμείς οι άνθρωποι, κάθε άνθρωπος έχει το δικό του σώμα και τη δική του ψυχή, έχει τη δική του ατομική φύση. Επί της θεότητος, επί των τριών προσώπων. Ναι. Ακόμα κάτι που μου το είχε πει ένας φίλος μου, αυτός ο Ιωάννης.
μου είχε πει, επειδή υπήρχε ένας που έλεγε ότι ο Χριστός έχει αρχή και λέει αν ο Χριστός έχει αρχή, τότε και ο πατέρας έχει αρχή όσον αφορά το κομμάτι της πατρότητας. Μπράβο, αυτό θα το έλεγα στη συνέχεια, γιατί, πώς το λένε, γιατί έχει σχέση και με το αν ο πατέρας τρέπεται, αν ο πατέρας είναι τρεπτός. Γιατί, καλό που το είπες αυτό, αν ο πατέρας σε κάποια φάση γέννησε τον ιό και δεν το γεννάει ανάρχος, τότε πάει να πει και ότι ο πατέρας ετράπη. Και μη όντας πατέρας έγινε πατέρας. Κάτι το οποίο δεν είναι αποδεκτό για το Θεό. Ο Θεός δεν τρέπεται. Δεν μεταβάλλεται. Οι Αριανοί προσπαθούσαν να απαντήσουν σε αυτό και λέγανε μα και ο Θεός λέει, σε κάποια φάση λέει δημιούργησε. Πριν λέει δεν ήταν δημιουργός. Και λέει ο Μέγας Αθανάσιος, κάνετε λάθος. Ο Θεός είναι δημιουργός και πριν να δημιουργήσει. Γιατί? Γιατί δημιουργό δεν τον καθιστά η δημιουργία, δημιουργό τον καθιστά η δύναμη που έχει στο να μπορεί να δημιουργεί. Ασχέτως αν δεν την ασκεί ανάρχος. Δεν ξέρω Κωνσταντίνε, σε κάλυψα. Ναι, εννοείται. Σε περίοδο νηστείας κάνει να τρώμε γλουταμινικό μονονάτριο. Να μας έλεγες κιόλας τι είναι αυτό, γιατί δεν έχουμε ιδέα. Εγώ τουλάχιστον. Εσύ ξέρεις που είσαι, που ασχολείσαι όχι. Τι σχέση, ο νοσηλευτής δεν είναι, πού να ξέρω. Επειδή είσαι νοσηλευτής, μήπως ξέρεις τι είναι το γλουταμινικό μονονάτριο. Όχι. Τώρα, τι λένε οι γραφές γι' αυτό. Δεν πιστεύω να λένε οι γραφές για γλουταμινικό μονονάτριο. Εκτός και αν το αναφέρουν με άλλο όνομα. Ναι. Λοιπόν, ένα άλλο δόκανο που χρησιμοποιούσαν οι Αριανοί ήταν ότι προσπαθούσαν μεταξύ της σχέσης του πατέρα και της σχέσης του ιού να παρεμβάλλουν τη θέληση. Τώρα, τι δόκανο είναι αυτό, τι παγίδα είναι αυτή. Κατά θέληση του Θεού υπάρχει δημιουργία. Ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Δεν υπάρχει κατά θέληση του Θεού. Υπάρχει κατά φύση του Θεού. Φύση ο Θεός γεννά τον Υιό και φύση εκπορεύει το Άγιο Πνεύμα. Είναι φυσικό γέννημα του Θεού Πατέρα ο Υιός και φυσικό πρόβλημα του Θεού το Άγιο Πνεύμα. Κωνσταντίνα, στείλε αυτήν τη βλάμη από κάτω. Σωνάκι από Πρέβεζα. Κωνσταντίνη, είσαι εδώ? Μας ακούς? Μ' ακούτε, σας ακούω εγώ. Ναι. Είναι μια από κάτω που γράφει κάτι τέτοιες, ξέρεις. Την έκανα σύσταση. Δεν φαίνεται. Όχι, φαίνεται, γράφει, ξέρεις, ανομαλίες από κάτω. Στα μηνύματα. Ναι. Δεν ξέρω γιατί, πάντως τον έκανε και αποκλεισμό. Ναι, άλλος από κάτω σχολιάζει. Ναι, θα σου να σκότωσα τους. Για συνέχισε, ναι. Τώρα εντάξει, μαζί δεν έχουν, ναι. Λοιπόν, οπότε, τι θέλανε να πούνε. Λέγανε, ο πατέρας ήθελε και γέννησε τον Υιό ή αθέλητα. Τα άκουγε τώρα κάποιος και έλεγε, αν πούμε αθέλητα, τι θα πούμε, θα βάλουμε καταναγκασμό στον πατέρα. Ναι, αν όμως έλεγες κατά θέληση, θα σου λέγανε μετά οι Αριανοί, άρα ο Υιός είναι δημιούργημα. Αφού προέρχεται από τη θέληση του πατέρα, θα μπορούσε και να μην θέλει. Ενώ και ο Μέγας Αθανάσιος έλεγε ότι φύση γεννάται ο Υιός και φύση εκπορεύεται το Άγιο Πνεύμα. Αυτό δεν προέρχεται από τη θέληση, από τη θέληση προέρχεται η δημιουργία. Το άλλο πάλι που δόκανα που το ενδύαζα με τη θέληση
ήταν το άλλο. Ότι ο Υιός είναι αυτεξούσιος ή όχι. Είναι σαν κάποιο κούτσουρο ή πέτρα που δεν έχει θέληση. Αυτό το λέγανε για να αποδείξουν, για να σε αναγκάσουν εσένα που το άκουγες, να πεις ότι είναι αυτεξούσιος. Και μετά σου πούνε, το επόμενο θα ήταν, άρα άμα είναι αυτεξούσιος, μπορεί να είναι αγαθός, μπορεί και να μην θέλει να είναι αγαθός, για να αποδείξουν ότι είναι τρεπτός ο Υιός. Έτσι. Ωραίο, ναι. Λοιπόν, και ο Μέγας Αθανάσιος μετά για να τους απαντήσει, τους έλεγε, ο πατέρας θέλει και είναι αγαθός ή όχι. Λέει, εσένα η καρδιά σου χτυπάει επειδή το θέλεις ή επειδή δεν το θέλεις. Εν τω μεταξύ, συγγνώμη που σε διακόπτω πάλι, Ναι. αλλά είναι η επιχειρηματολογία αυτής της, κατάλαβες πια, αυτής της Jesus που βγαίνει και λέει μια Γιαχωβού, Τι, που είναι μια Εγγλέζα, στα αγγλικά μιλάει. Είναι η ίδια επιχειρηματολογία χρησιμοποιεί. Συνέχισε, είναι πολύ ωραίο. Συνέχισε. το, Ναι. το Χαλάλ Κριστιαν. Ναι. Έχουν κοινή επιχειρηματολογία με αυτό. Ναι, Με ναι. αυτούς. Ωραία, για συνέχισε. Κάποιος θέλει να ανεβεί, αλλά να τελειώσουμε λίγο ρε παιδιά και μετά. Καλά, η Άννα πάτησε κατά λάθος τη σβήνω, δεν θέλει να ανεβεί. Αλλά ένας Εντάξει, τσέινερ. άμα θέλεις ανέβει και μετά μπορεί να Εντάξει, για πάμε, θες καμιά απορία πάνω επί του θέματος μόνο, αδελφέ. Για να μην αλλάξουμε τελείως το θέμα. Τώρα, συγκεκριμένα εδώ είναι πολύ ωραίο το θέμα. Γεια σας. Για. Βασικά δεν ξέρω αν είναι ακριβώς πάνω στο θέμα, αλλά έχω να κάνω την εξής ερώτηση. Λέει ας πούμε η Ορθοδοξία και γενικότερα η θρησκεία μας ότι ας πούμε ο Χριστός είναι ο μονογενής. Σωστά. Ναι. Ο Υιός του Θεού ο μονογενής. Ωραία. Όταν κατέβηκε ο Χριστός και ήταν εδώ πέρα στη γη μαζί με τους άλλους ανθρώπους με εμάς, ας πούμε, γιατί μας έλεγε αδέρφια. Αδέρφια του. Ναι, γιατί εμείς γινόμαστε κατά υιοθεσία ή του Θεού. Ενώ αυτός είναι κατά φύσιν Υιός του Θεού. Λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης ο Θεολόγος, στο Ευαγγέλιό του, όσοι έλαβαν αυτόν, τον Χριστό δηλαδή, έδωκεν αυτής εξουσίαν τέκνα Θεού γενέστε. Όσοι, λέει, έλαβαν τον Χριστό, τους έδωσε σε αυτούς εξουσία να γίνουν τέκνα του Θεού. Οκ. Εντάξει, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Εμείς γινόμαστε κατά υιοθεσία, αυτός είναι κατά φύσιν Υιός. Ωραία. Και άλλη μια ερώτηση μετά, όποτε μπορέσετε, ας πούμε. Θα ήθελα να μάθω, ας πούμε, πώς εννοεί η θρησκεία, ας πούμε, το Άγιο Πνεύμα. Ναι, το Άγιο Πνεύμα είναι το τρίτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Αυτό υπάρχει παντού, στη γη. Βασικά, όχι μόνο στη γη, παντού σε όλη τη δημιουργία του Πατέρα. Το Άγιο Πνεύμα έχει όλες τις θεϊκές ιδιότητες, είναι θεϊκό πρόσωπο. Ό,τι έχει ο Θεός Πατέρας έχει το Άγιο Πνεύμα, έχει και ο Υιός. Άρα υπάρχει παντού και υπάρχει μέσα μας, ας πούμε. Ναι. Το άφθαρτό σου πνεύμα εστίν εν πάση, λέει η Γραφή. Υπάρχει παντού. Ναι, πνεύμα Κυρίου πεπλήρω και την οικουμένη, λέει ο Ιώβ στην Παλαιά Διαθήκη. Εντάξει, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Καλή συνέχεια, γεια σας. Καλή συνέχεια. Όχι, αυτό για το Άγιο Πνεύμα έχει πολύ ωραία. Είναι ωραία ερώτηση, Δημήτρη, γιατί πολλοί κόσμος δεν μπορεί να καταλάβει το τρίτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Ίσως κάποιοι αργότερα να το αναλύσουμε, να κάνουμε μια εισήγηση πάνω. Κάποιοι λένε ο μεγάλος άγνωστος, το Άγιο Πνεύμα. Πραγματικά είναι. Τέλος πάντων, ναι. Λοιπόν. Και πολύ μεγάλη σύγχυση με το πνεύμα του Θεού, με την έννοια πού θα κρυφτώ από το πνεύμα σου. Ναι. Η λέξη πνεύμα στη Γραφή δεν έχει μόνο την έννοια του τρίτου προσώπου της Αγίας Τριάδος, το Άγιο Πνεύμα. Πνεύμα λέγεται και ο Θεός οσών. Πνεύμα Θεός που λέει και τους προσκυνούντες αυτό είναι πνεύμα και αληθεία δι προσκυνήν. Δηλαδή ο Θεός είναι πνεύμα και αυτοί που τον προσκυνάνε πρέπει να τον προσκυνούν πνευματικά, έτσι. Πνεύμα λέγεται και η ψυχή. Λέει ο Χριστός, λέει, κράτησε το χέρι της κόρης του Ιαΐρου και εισήλθε πίσω το πνεύμα της
δηλαδή η ψυχή της. Πνεύμα λέγεται και ο άγγελος, πνεύμα λέγεται και ο άνεμος, πνεύματα λέγονται και τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Και επαναπαύσεται από αυτόν πνεύμα σοφίας, πνεύμα δυνάμεως, πνεύμα φόβου Θεού κτλ. Είναι πολύ σημαντική λέξη. Όπως ξέρουμε, αυτοί που δεν γνωρίζουν αυτή τη διάκριση μπερδεύουν και το Άγιο Πνεύμα πολλές φορές και με την, όπως είπα εκεί, μπερδεύουν το πνεύμα με τα πνεύματα του Θεού που είναι τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Έτσι. Είναι διακρίσεις που πρέπει να τις ξέρουμε. Στην Ορθοδοξία είναι δεδομένες διακρίσεις αυτές. Λοιπόν, το άλλο που λέγανε οι Αριανοί, ο Θεός έκανε τον όντα. Όταν λένε αυτοί έκανε τον όντα, εννοούσαν γέννησε τον όντα, αυτόν που υπήρχε ήδη, ή γέννησε αυτόν που δεν υπήρχε. Δηλαδή σου λέγανε οι Αριανοί, ο Θεός, ο Πατέρας λέει γέννησε τον Υιό, έτσι. Το γέννησε ενώ υπήρχε ή τον γέννησε χωρίς να υπάρχει? Ποιο είναι το δόκανο εδώ τώρα? Σου λέει, άμα υπήρχε πώς το γέννησε? Δηλαδή προσπαθούσαν με αυτά τα σχήματα να εισαγάγουν χρονική κατηγορία, χρόνο, στη γέννηση του Υιού. Και τους απαντάει ο Μέγας Αθανάσιος. Ο Θεός που είναι φως, ήταν ποτέ αθεγγύς, ήταν ποτέ χωρίς να έχει φως, χωρίς απάβγασμα? Ο Θεός υπήρχε ποτέ χωρίς να έχει λόγο? Λόγος είναι ο ενδιάθετος, η σκέψη. Με αυτή την έννοια λέγεται ο λόγος του Θεού, που σε εμάς τους ανθρώπους υπάρχει ως σκέψη ανυπόστατη, ως λογική, ενώ ο Θεός Πατέρας, ο λόγος του είναι πρόσωπο, ο Θεός λόγος. Ο Θεός, λέει, υπήρχε ποτέ χωρίς να έχει λόγο και ήταν ποτέ άλογος? Το άλλο, ο Θεός έγινε κάποτε πατέρας χωρίς να είναι πριν και μεταβλήθηκε και τράπηκε από μη πατέρα σε πατέρα? Και μετά αρχίζει να τους τρολάρει και τους λέει. Και όπως αν κάποιος σας ρωτούσε τον ήλιο για το απάβγασμά του, από πότε ακτινοβολεί ο ήλιος στο απάβγασμα? Πριν να υπάρξει ή αφού υπήρξε? Πω. Λοιπόν, Είναι φοβερό αυτό, ναι. Όπως θα πείτε κάποιον τέτοιο που θα κάνει μια τέτοια ερώτηση ότι είναι τρελός, πολύ περισσότερο λέει οι Αριανοί. Να τους ρωτήσουμε, λέει, και εμείς κάτι. Ο χρειαζότανε τον μη όντα για να δημιουργήσει τον κόσμο? Αυτό τώρα γιατί το λέει? Γιατί οι Αριανοί λέγανε ότι ο Πατέρας έφτιαξε τον Υιό ως όργανο για να δημιουργήσει την κτήση. Και το παίρνει και το εκμεταλλεύει το Μέγας Αθανάσιος αυτό που λέγανε. Και τι είναι ανώτερο, λέει ο Μέγας Αθανάσιος? Αυτός που έχει ανάγκη από το εργαλείο ή αυτός που αναπληρώνει την ανάγκη? Διότι λέγοντας αυτά, αποδίδεται αδυναμία στο Θεό να φτιάξει μόνος του την κτήση και τη δημιουργία. Και ότι χρειαζόταν κάποιο όργανο για να δημιουργήσει την κτήση. Όπως ο ναυπηγός χρειάζεται το σκεπάνι για να φτιάξει το σκάφος, το πλοίο. Πάμε το έκτο. Λένε οι Αριανοί, ας πούμε, εσύ είχες ιό πριν να γεννήσεις? Έτσι και ο Θεός δεν είχε ιό πριν να τον γεννήσει. Λέει, και τους απαντάει ο Μέγας Αθανάσιος. Αν έτσι σκέφτεστε, λέει, τότε και ο άθεος θα έπρεπε να σας πει, ο χτίστης μπορεί να χτίσει χωρίς ύλη. Έτσι και ο Θεός δεν μπορούσε να κάνει τη δημιουργία χωρίς προϋποκείμενη ύλη. Όπως όμως ο Θεός δεν είναι όπως ο άνθρωπος και δεν δημιουργεί όπως ο άνθρωπος, έτσι και δεν γεννά όπως ο άνθρωπος. Και όταν λέμε δεν γεννάει όπως ο άνθρωπος, δεν γεννάει ούτε κατά πάθος, με μερισμό της ουσίας που είπαμε προηγουμένως, ούτε κατά χρόνο.
αλλά γεννάει απαθώς και χωρίς μερισμό. Χωρίς ζωή της ουσίας. Γι' αυτό και η Γραφή, για να εννοήσουμε τη φυσική σχέση, τον αποκαλεί Υιό. Ενώ για να μην παρανοήσουμε τη γέννηση ως παθητή και ρευστή, τον αποκαλεί Λόγο. Διότι όπως ο νους γεννάει λόγο απαθώς, έτσι και ανάρχος γεννάει ο νους, από τότε που υπάρχει ο νους γεννάει το λόγο, έτσι και ο πατέρας από τότε γεννάει ανάρχος το Θεό Λόγο. Και δεν μερίζεται ο Υιός κατά τη γέννησή του από τον πατέρα. Μία ερώτηση πάνω σε αυτό. Ναι. Τώρα συνέχισε διακόπτη και δεν έχεις χάσει τον ηρμό σου. Δεν Συγγνώμη. πειράζει.